Και τώρα έχουμε επεισόδιο, καθώς έπεσαν οι παίκτες του Ολυμπιακού πάνω στον Αθανασιάδη για να διαμαρτυρηθούν, για να του πάρουν την μπάλα. Ένας παίκτης του Ολυμπιακού βρέθηκε στο έδαφος. Ο Βαλντές ήταν, φαίνεται να ηρεμούν τα πνεύματα. Πάει και ο Τσόρι Ντομίνγκες στον Αθανασιάδη. Μανιάτης τα λέει επίσης με τον αρχηγό του ΠΑΟΚ. Για να δούμε τι ακριβώς έχει γίνει, τι έχει δει και ο Καλογερόπουλος. Καθώς ο Βαλντές είναι αυτός που πάει να του πάρει την μπάλα από τα χέρια. Ο Τσόρι είναι αυτός που φαίνεται να σπρώχνει τον Αθανασιάδη και έχει από πίσω στόχ για να σπρώξει τον παίκτη του Ολυμπιακού που δεν κατάφερε να διακρίνει, συγγνώμη, από το replay. Έχοντας ήδη και την κάρτα ο Παραγουανός, βλέπω και αντιδράσεις από τον πάγκο του ΠΑΟΚ. Πάμε στο Μιχάλη Μελισσίδη. Μισό λεπτάκι, Μιχάλη, γιατί έχουμε τον Καλογερόπουλο να βγάζει κάρτα κίτρινη στον Φουστέρ. Ο Φουστέρ είναι αυτός που δέχθηκε χτύπημα, ένα σπρώξιμο από πίσω. Να δούμε αν θα υπάρξουν και άλλες κάρτες από τον Καλογερόπουλο. Όχι, τις ξαναβάζει στο τσεπάκι του. Κίτρινη μόνο στον Φουστέρ. Καλεί κοντά του και τον Ντομίνγκες ή απλώς διαμαρτύρει τον Ντομίνγκες. Και θα βγάλει και κόκκινη. Βάζει το χέρι στην πίσω τσέπη που βρίσκεται η κόκκινη κάρτα για να αποβάλει τον στόχ για το χτύπημα στον Φουστέρ από πίσω. Κόκκινη κάρτα. Ο ΠΑΟΚ μένει με 10. Διαμαρτύρονται τώρα οι Θεσσαλονικείς. Έντονες διαμαρτυρίες και από τον Αθανασιάδη και από τον Σαλπικίδη. Βλέπετε εδώ τις εικόνες μπροστά από τον πάγκο του ΠΑΟΚ. Μπορούμε να πάμε τώρα στον Μιχάλη Μελισσίδη. Ναι, αυτό το πηγαδάκι εδώ μπροστά μας είναι κατά του τέταρτου, του κυρίου Γιάχου. Γιατί προφανώς ο Σαλπικίδης από την πρώτη στιγμή μετά την επίτευξη του τέρματος και μετά από τα διαδραματιζόμενα στον χώρο του κέντρου έτρεξε προς τον τέταρτο. Κοντά του πήγε και ο Κώστας Ιωσήφιδης και συνέχεια και άνθρωποι του Ολυμπιακού για να διαμαρτυρηθούν για κάτι το οποίο προσωπικά εγώ δεν είδα, γιατί είχα στραμμένη την προσοχή μου στους πανηγυρισμούς των παικτών του ΠΑΟΚ. Και στη συνέχεια και ο Παναγιώτης, εδώ βλέπω και τον πρόεδρο του ΠΑΟΚ, τον Ζήση Βρίζα. Και ο Γεωργιάδης φαίνεται έξαλλος με τον Καλογερόπουλο. Βγήκε κάρτα, θυμίζω, και στον Φουστέρ. Πήγε το στόχ τώρα. Φεύγει με πολλά νεύρα. Έχουμε επεισόδιο εδώ στη Φυσούνα κατά την αποχώρηση του στόχου από τον αγωνιστικό χώρο. Εκεί δυστυχώς δεν έχουμε εικόνα για το τι γίνεται. Ναι, Μιχάλη. Στόχ γύρισε και πέταξε μια μπάλα μέσα στο γήπεδο και στη συνέχεια η ασφάλεια του γηπέδου προσπάθησε να τον, γιατί ήταν εξαγριωμένος, προσπάθησε να τον πάρει μέσα στη Φυσούνα. Η ασφάλεια του ΠΑΟΚ τώρα επενεύει για να μην δημιουργηθεί. Έχουμε την εικόνα, Μιχάλη, έχουμε την εικόνα. Ο Στόχ, ναι, ο οποίος κλωτσάει την μπάλα εκνευρισμένος, κάτι φωνάζει προς τον διαιτητή. Και πάνω του βλέπουμε εδώ Θανασιάδης, ο Τσόρι Ντομίνγκες αρχικά προσπαθεί να του πετάξει την μπάλα από τα χέρια. Πάει και ο Βαλντές πάνω του. Ο Βαλντές, θυμίζω, έχει ήδη κίτρινη κάρτα. Σπρώχνει και ο Βαλντές, σπρώχνει και ο Τσόρις, σπρώχνει ο Φουστέρ από πίσω τον Αθανασιάδη και ο Στόχ σπρώχνει τον Βαλντές. Ο Βαλντές είναι αυτός που βρέθηκε στο έδαφος. Όλα αυτά έγιναν